Έχει, λέει, μια οικογένεια κάτι δίδυμα που το ένα δεν μιλάει. Και ο πατέρας ακούει το βράδυ ότι πήγαινε του, λέει, αυτό που δεν μιλάει γρήγορα, πήγαινε του, λέει, στον Ιορδάνη ποταμό, χωρίς το μέσα και θα μιλήσει. Το σηκώνει με στιγμή, το αρπάζει, το πηγαίνει στον Ιορδάνη, το χώνει μέσα, βγαίνει. Μπαμπά, είσαι μαλάκας, λέει. Μίλησε όμως, έκανε χαρά ο άνθρωπος. Το μαζεύει, το γυρνάει πίσω. Όλο το αεροπλάνο έλεγε το παιδί μου, μπαμπά, είσαι μαλάκας. Πρόσεχε μαλάκα, μπαμπά, είσαι πολύ μαλάκας. Φτάνει σπίτι, λέει η γυναίκα, λέει, μίλησε το παιδί. Ευτυχώς. Τι είπε, του λέει, μπαμπά, είσαι μαλάκας. Πολύ καλά σου είπε, γιατί είναι αυτό που μιλάει. Το καημένο έψαχνα να πάρει ένα παπαγάλο, δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό. Πίνει το, και αν το ξέρεις, μην γελάς από πριν. Γιατί μου το καρφώνεις, ηρέμησε. Σαν να μην το ξέρεις, σαν να έχεις πάθει εγκεφαλικό. Λοιπόν, έτσι μπράβο, κρατήσου. Λοιπόν, ένα παιδάκι να πάρει ένα παπαγάλο, όποιος το ξέρει και όποιος δεν το ξέρει, πάει λοιπόν να πάρει ένα παπαγάλο. Λοιπόν, βρίσκει ένα παπαγάλο, 300.000 ευρώ. Τι του κάνετε, λέει τα πάντα, χέστονε. Πάει παρακάτω, βλέπει 200.000 ευρώ. Τέλος πάντων, απελπισμένο το παιδί, είχε παπαγάλο, πετάει ένα μπουρδέλο, ακούγε ένα παπαγάλο, έλεγε γη, πάνε για στα μάτια. Λέει, πόσο κάνει αυτός, πάρ' το παιδί μου, του λέει 1.000 ευρώ. Το παίρνει λοιπόν, του το δίνει τσασά, παίρνει το παιδί, λέει, πρέπει να συνειδητοποιήσω, του λέει, ότι το παπαγαλάκι αυτό είναι στο περιβάλλον, έχει λίγο στόμα. Δεν πειράζει, λέει, το παιδί, παίρνει το παπαγάλο, δεν φανταζότανε, μπαίνει μέσα, μόλις μπαίνει μέσα, ακούει το παπαγάλο, αλλάξαμε μπουρδέλο. Μόλις μπαίνει η μάνα μέσα, το παιδί λέει, αλλάξαμε και τσατσά. Στεναχωρημένο το παιδί, αλλά δεν πειράζει, δεν θα σταματήσει που θα πάει. Σε λίγο οι αδερφές του παιδιού, λέει παπαγάλος, αλλάξαμε και πουτάνες. Μετά μπαίνει ο μεγάλος αδερφός της οικογένειας, αλλάξαμε και τα βατζή, λέει. Το παιδάκι είναι σε δύσκολη θέση, λέει. Τι να κάνει, μαμά, λέει, πριν έρθει ο παπάς. Πριν και ο παπάς του φρακουρασμένου στη δουλειά, λέει παπαγάλο, αλλάξαμε μπουρδέλο, αλλάξαμε τα βατζή, αλλάξαμε πουτάνες, αλλά και ο Γιώργος ήταν ένας πάρα πολύ πλούσιος άνθρωπος, ο οποίος την ώρα που έκανε σεξ, ήθελε και ένα μαύρο του κάνει αέρα. Με ένα φτερό. Έκανε ο μαύρος τον αέρα, ξεκίνησε αυτό. Έτσι. Πού και που κοίταγε η γυναίκα το μαύρο, κοίταγε τον κακομοίρη, προσπαθούσε ο έρημος, μόλις τελείωνε, έλεγε σου άρεσε η γυναίκα μου. Αγάπη μου, δεν κατάλαβα τίποτα αυτή. Του έκανε νόημα το μαύρο, ξανά ξεκίναγε ο μαύρος με το φτερό. Ξαναπροσπαθούσε ο πλούσιος. Δεύτερος γύρος, ευχαριστήθηκες γυναίκα μου. Αγάπη μου, δεν κατάλαβα τίποτα αυτή. Πετιέται ο πλούσιος απάνω, έξαλλος, αρπάζει το φτερό από το μαύρο, του λέει πήγαινε εσύ. Παίρνει αυτό το φτερό, ο πλούσιος και το κάνει. Αρχίζει ο μαύρος, κάπα γκούπα. Μόλις τελειώνει ο μαύρος, ρωτάει αυτό στη γυναίκα του. Ευχαριστήθηκες τώρα, κυρία μου. Αγάπη μου, τα φοβερό του λέει. Τέλειο. Δεν έχω ξανανιώσει ποτέ έτσι. Αυτό το είπε η γυναίκα του. Και γυρνάει ο πλούσιος στο μαύρο και του λέει: είδες μαλάκα πως κάνουν αέρα. Ο Χαρδαβέλας έχει σημαντική αποκάλυψη. Τι μου λέτε, ρε παιδιά, τι έχει ο Χαρδαβέλας? Συνομιλία παπά με διάολο. Δηλαδή τι σε κινητό, τι έχει μοτορόλα, ο διάολος. Τι γίνεται, παιδιά? Τι γραμμή είναι ο διάολος? Τι? Εσείς έχετε έρθει ποτέ σε επαφή με τον διάβολο μέσα από τους ανθρώπους αυτούς? Ναι. Έχετε έρθει σε επαφή? Έχω έρθει σε επαφή. Αρκετές φορές. Τώρα τελευταία πια. Συνομιλείτε μαζί του? Ναι, τώρα τελευταία πια ήταν πιο ανεδέστατος. Ο διάβολος. Πολύ ανεδέστατος. Διότι του έκανα τις ερωτήσεις. Πού τις κάνετε τις ερωτήσεις? Στην κοπέλα. Που τον είχε μέσα της? Δεν είχε μέσα της. Και μιλούσε εκείνος. Δεν μιλούσε η κοπέλα. Με τη φωνή της κοπέλας ή με άλλη? Όχι, με ανδρική φωνή. Τη δικιά του. Ναι. Όπως του λέω, βρε, με φοβάσαι? Ναι. Αφού με φοβάσαι, γιατί δεν βγαίνεις? Για να τη βασανίζω. Ναι, ναι. Ποιος έστειλε? Λέει μια γυναίκα. Ποια γυναίκα, βρε? Η πεθερά. Σκάφε, ρε ψεύτη, λέω. Πολλά προσωπικά ξέρει ο διάολος. Πάντως για παπάς δεν μιλάει πολλή ώρα με διάολο. Και σε φιλικό επίπεδο, δεν είναι δηλαδή. Θα μου πεις με τόσους εξορκισμούς, έχει μια εξοικείωση κάθε τόσο. Αυτός πιο πολύ μιλάει με τον διάολο παρά με τον Θεό. Αλλά και ο διάολος δεν είναι και τόσο αντιπαθητικός. Δηλαδή του περιγράφει, δίνει τις απαντήσεις του. Δηλαδή δεν. Του λέει δεν θα σου μιλήσω. Του λέει το απαντάει. Δεν άφησα, παιδί μου, σου λέω όλες τις απαντήσεις του απάντησε. Ρώτα, ορίστε, παρακαλώ να δω. Καλά ρε, καλά μια, του λέω. Συνεχίζω εγώ τους εξορκισμούς. Λέω, ποια είναι ρε η καλύτερη σου ημέρα? Λέει η Κυριακή. Γιατί ρε? Διότι καθυλώνουν τους ανθρώπους στο κρεβάτι και δεν πας στην εκκλησία. Ρε, αν και ψεύταρος είσαι ρε, αλήθεια λες? Του λέω, αχ μωρέ, μου λέει, 2 φορές επεχείρησα να σε σκοτώσω. Δεν μπόρεσα γιατί έχεις μια δύναμη απάνω σου
που με λιώνεις. Προσπάθησε να σας σκοτώσει εσάς, Ναι, ο διάβολος. και πραγματικός, 2 φορές κινδύνεψα με το αυτοκίνητο. Και ορίστε. Να λοιπόν ότι τα περισσότερα 2 φορές. αυτά Αλλά είναι πώς το είπε, διαβολικές πώς το είπε. ενέργειες. Αχ, του λέει. Με καημό. Να σε ρωτήσω, κυρία μου. Γιατί ο διάολος έχει πάντα βαριά φωνή. Έτσι ο λόγο, ας μιλάει. Γιατί μιλάει έτσι. Να ήταν πιο ωραία να τον διάβολος έτσι πιο ανάλα φωνή, έτσι λίγο τύπου ας πούμε έτσι πιο γλυκιά. Μπήκα μέσα, δεν φεύγω, τύπου. Διώξε με μπορείς. Τέτοια. Κάθε βράδυ βλέπω ότι υπάρχει περίπτωση να μου βιάζουν 10 Αλβανοί. Όχι 11 ούτε 9.